Σηκώνει το γάντι η Ελλάδα στη νέα προκλητική κίνηση του Πρωθυπουργού Γκρουεύσκη και διαμηνύει ότι στη Χάγη θα καταθέσει υπομνήματα που θα πιστοποιούν τις πολλαπλές παραβιάσεις της ενδιάμεσης συμφωνίας από την πλευρά των Σκοπίων. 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 Η Υπουργός Εξωτερικών Ντόρα Μπακογιάννη, πριν τη συνάντησή της με τον Σαουδάραβα ομόλογό της, ενημέρωσε τον Πρωθυπουργό και συζήτησαν για τις επόμενες κινήσεις της Αθήνας. Αποδεικνύει βεβαίως, θα μου επιτρέψετε ένα πολιτικό σχόλιο, άλλον έναν τακτικισμό του κυρίου Γκρουεύσκη στην ουσιαστική προσπάθειά του να μην προσέλθει στην διαπραγμάτευση η οποία θα οδηγήσει σε λύση στο θέμα του ονόματος. Στα Σκόπια την ίδια ώρα συνεχίζεται η κόντρα του Πρωθυπουργού Γκρουεύσκη με τον πρόεδρο Τσεβενκόφσκι για τη σκοπιμότητα της προσφυγής στη Χάγη. Ο πρόεδρος των Σκοπίων σε νέα δήλωσή του τονίζει: το πραγματικό ερώτημα είναι εάν με αυτή τη διαδικασία, έχοντας υπόψη τη διάρκεια και την αβέβαιη έκβασή της, επιταχύνεται ή επιβραδύνεται ο δρόμος προς την ενσωμάτωση στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εάν με αυτή τη διαδικασία αυξήσαμε τον αριθμό των φίλων μας στον κόσμο και την υποστήριξη προς τη δημοκρατία της Μακεδονίας. Ή θέσαμε ενώπιον διλήμματος και αυτούς που μας υποστήριζαν. Τα Σκόπια, τα Σκόπια, τα Σκόπια, τα Σκόπια. Τα Σκόπια, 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 τα Σκόπια. Πρώτα εκείνα και με τρόπο απόλυτα απαράδεκτο για σειρά ετών και σε σειρά περιπτώσεων παραβίασαν με τρόπο απροκάλυπτο όλα σχεδόν τα θεμελιώδη άρθρα της ενδιάμεσης συμφωνίας. Οι συνομιλίες του ΟΗΕ για την ονομασία θα συνεχιστούν, πάντως αναφέρει σε γραπτή δήλωσή του ο μεσολαβητής του ΟΗΕ Μάθιου Νίμιτς, μετά τις διαβεβαιώσεις που πήρε, όπως δήλωσε, από τη Σκοπιανή κυβέρνηση, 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 ότι θα παραμείνει εντός της διαδικασίας. Για αποτυχία της κυβέρνησης κάνει λόγο το ΠΑΣΟΚ, που ζητά τη σύγκληση του Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής. Εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στο Διεθνές Δικαστήριο. Η Ελλάδα πάντα πίστεψε και πιστεύει στους διεθνείς οργανισμούς και πιστεύουμε όμως ότι με βάση την ανακοίνωση αυτή θα πρέπει να υπάρξει και άμεσα μία σύγκληση του Εθνικού Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής.
Ο εκπρόσωπος του λαός Κυριάκος Βελόπουλος σε δήλωσή του τονίζει: «Δεν έχουμε κανένα λόγο να αντιμετωπίζουμε τα φασιστοειδή των Σκοπίων όπως ο Τσάμπερλεν τον Χίτλερ. Οι εκκρεμότητες και οι ακρότητες πρέπει να αντιμετωπίζονται εγκαίρως. Διαφορετικά δημιουργούνται πολυέξοδα-διέξοδα». Ο συνασπισμός σε ανακοίνωσή του αναφέρει: «Η προσφυγή της κυβέρνησης Γκρουεύσκη στη Χάγη επιβαρύνει το ήδη αρνητικό κλίμα στη σχέση με την Ελλάδα και δεν βοηθάει τις διαπραγματεύσεις στο πλαίσιο του ΟΗΕ για την αναζήτηση αμοιβαία αποδεκτής λύσης στη διαφορά για το όνομα της γείτονος».